Για 3 μέρες στην Ελευσίνα συναντήθηκαν συνολικά 350 παιδιά διαφορετικών ηλικιών και τόπων προέλευσης με μια κοινή αποστολή. Να χτίσουν με τις ιδέες τους ένα συλλογικό όραμα για την πόλη που ονειρεύονται και θέλουν να ζήσουν. Αυτές τις προτάσεις τις έβαλαν πάνω σε έναν οδικό χάρτη που ξεκινούσε από το κοντινό μέλλον και έφτανε στο 2030. Σε όλη αυτή την προσπάθεια οι εκπαιδευτικοί δικτυώθηκαν τόσο με τα σχολεία και τους εκπαιδευτικούς των ελληνικών σχολείων όσο και με τα σχολεία από την Γερμανία και από τα Βαλκάνια. Αντάλλαξαν ιδέες, καλές πρακτικές, εμπειρίες. Με στόχο οι μαθητές μας να αποκτήσουν μια άποψη για τα σημαντικότερα ζητήματα της Ελευσίνας, σχεδιάσαμε 4 θεματικές διαδρομές. Ο όρος συνέδριο ίσως αδικεί αυτή τη μεγάλη συνάντηση νέων παιδιών, ανακάλυψης μια νέας πόλης, διαβούλευσης, ομαδικότητας, καλλιτεχνικής έκφρασης και τελικά συλλογικής δράσης. Here in Elefsina, it's another transition. It's a transition from the past to the present and to the future. It's a social transition from industrial age to a new age, and it's also a cultural transition, as Elefsina is the cultural capital.